Σαν χάρτινος πύργος καταρρέει τις τελευταίες ώρες το μέτωπο στην Ανατολική Ουκρανία, με τις ρωσικές δυνάμεις να έχουν πάρει παραμάζωμα τις Ουκρανικές και να προωθούνται με απίστευτο ρυθμό και στην κατεύθυνση του Ποκρόβσκ αλλά και του Τόρετσκ, προκαλώντας μάλιστα πανικό στους Ουκρανούς αξιωματούχους που δεν ανέμεναν ότι οι εξελίξεις θα είναι τόσο ραγδαίες. Αναλυτικότερα, στην κατεύθυνση του Τόρετσκ, όπως είπαμε χθες ότι αναμέναμε να πράξει η επίσημη ρωσική πλευρά, δηλαδή το Ρωσικό Υπουργείο Άμυνας, ανακοινώθηκε πριν από λίγη ώρα ότι ο οικισμός Νόβγκοροδσκόι, δηλαδή η γνωστή πλέον στους περισσότερους από εμάς Νέα Υόρκη, απελευθερώθηκε από το ρωσικό στρατό και προφανώς η ονομασία Νόβγκοροδσκόι θα είναι αυτή που θα αντικαταστήσει τη Νιου Υόρκ. Ας δούμε όμως τι ακριβώς λέει η ρωσική ανακοίνωση. Ως αποτέλεσμα των ενεργών δράσεων των μονάδων της ομάδας δυνάμεων Κέντρο, μια μεγάλη ομάδα εχθρικών στρατευμάτων καταστράφηκε και ένας από τους μεγαλύτερους οικισμούς του συνοικισμού Τόρετσκ και ένας στρατηγικά σημαντικός κόμβος επιμελητείας, το Νόβγκοροδσκόι, της Λαϊκής Δημοκρατίας του Ντόνεσκ, απελευθερώθηκε. Ενώ θα πρέπει να επισημάνουμε ότι στην ίδια ανακοίνωση αναφέρονται αρκετά μεγάλες ουκρανικές απώλειες που συμπεριλαμβάνουν σημαντικά οπλικά συστήματα, όπως το γαλλικό πυροβόλο όπλο Σεζάρ. Τέλος, υπάρχουν ήδη πληροφορίες που αναφέρουν ότι οι ρωσικές δυνάμεις εθεάθησαν ήδη μέσα στην πόλη του Τόρετσκ, ενώ όσον αφορά το άλλο μέτωπο, εκεί η κατάσταση φαίνεται ότι είναι τραγική για τους Ουκρανούς, καθώς ενώ δεν υπάρχουν αναφορές από το Ρωσικό Υπουργείο, υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες από ουκρανικά και ρωσικά μέσα και φυσικά αναρτήσεις στα social media κτλ. Που λένε ότι οι ρωσικές δυνάμεις προχώρησαν ήδη στην Νοβοχότροφκα και μάλιστα τους είδαν πολίτες, καθώς ξεχωρίζουν από το χρώμα που έχουν στα περιβραχιόνια τους. Ενώ η Ουκρανική διοίκηση στο Ποκρόβσκ είπε χθες ότι θα πρέπει να εκενωθεί η πόλη εντός 2 με 3 εβδομάδων. Κάτι που φαίνεται ότι δεν θα ισχύσει τελικά, αφού σήμερα ο επικεφαλής της διοίκησης του Μύρνογραντ, δηλαδή της διπλανής πόλης, ζήτησε από τους κατοίκους να έχουν εκενώσει την πόλη μέσα σε μόνο 2 με 3 ημέρες, καθώς οι Ρώσοι πλησιάζουν. Για να γίνει καλύτερα κατανοητό, μιλάμε για μια πόλη των 40.000 κατοίκων, στην οποία έχουν απομείνει 20.000, ενώ το Ποκρόβσκ είναι μια πόλη των 60.000 κατοίκων. Σαν τη διαστολή, η κομμόπολη Σούτζα που κατέλαβαν οι Ουκρανοί στο Κούρσκ είναι των 5.000 κατοίκων. Το Κούρσκ, που όπως φαίνεται έπαιξε καταλυτικό ρόλο στην προέλαση των Ρώσων στο ανατολικό μέτωπο, καθώς ο Βολοντίμιρ Ζελένσκι μετέφερε τουλάχιστον 10.000 άνδρες εκεί και μάλιστα από τις επίλεκτες μονάδες και φυσικά μεγάλο και σημαντικό αριθμό στρατιωτικού εξοπλισμού. Και αν και υπάρχουν κάποιες αναρτήσεις όπως της πρώην Υφυπουργού Άμυνας Χάνα Μάλιαρ που προσπαθούν να διασκεδάσουν τις εντυπώσεις και να ανυψώσουν το ηθικό των Ουκρανών, αλλά και πολλά σχόλια αντιρώσεων σε ελληνικά μέσα ενημέρωσης αλλά και σε κανάλια στο YouTube επιπληρωμής ή από ανοησία στον εγκέφαλο, η εισβολή στο Κούρσκ ξεκίνησε ήδη να κρίνεται αρνητικά από διεθνή δυτικά μέσα ενημέρωσης όπως η Financial Times, που γράφουν τι ακριβώς συμβαίνει και πόσο μεγάλο ήταν το ρίσκο που πήρε ο Ζελένσκι, αλλά και από αρθογράφους όπως η γερμανικής Bild που λένε ότι η κατάσταση στο Ντομπάς είναι σκέτη καταστροφή. Καταρρέει λοιπόν το μέτωπο στην Ανατολική Ουκρανία και όλα δείχνουν ότι οι Ρώσοι θα βρίσκονται πολύ σύντομα στα όρια της πόλης του Ποκρόβσκ αλλά και του Μύρνογραντ, ενώ μπαίνουν ήδη με δύναμη μέσα στο Τόρετσκ.